Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος θα προλάβει να πλασάρει τον Οικονομόπουλο. Η μπάλα κινείται προς το άδειο τέρμα. Προλαβαίνει και σώσει ο Πεπές πριν περάσει η μπάλα τη γραμμή. Μεγάλη ευκαιρία στο 6ο λεπτό για τον Πανιόνιο να ανοίξει το σκορ με τον Νίκο Αναστόπουλο. Λάθος του Πεπέ πάνω στον αμυντικό τον Καπουράνη. Ωραίο άνοιγμα του Καπουράνη για τον Αναστόπουλο που κοντρονάρει. Είναι ο Κούτουλας, ανοίγει για τον Μαύρο. Ο Μαύρος πλασάρει μόνο στο απέναντι στον Οικονομόπουλο πάνω από το δοκάρι του τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Καναράς ωραία για τον Bodyguard. Αυτός περνάει ωραία μπαλιά για τον Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος πλασάρει τον Οικονομόπουλο και κάνει το Πανιόνιο ΑΕΚ 1-0. Ακριβώς στο 21ο λεπτό του αγώνα. Ο Καναράς προωθήθηκε, έδωσε στον Bodyguard. Αυτός πέρασε μια έξοχη μπαλιά για τον Αναστόπουλο που δεν ήταν σε θέση offside. Πλάσαρε αυτός τον Οικονομόπουλο και έκανε το Πανιόνιο ΑΕΚ 1-0. Άνοιγμα ωραίο για τον Μίχο. Μίχος για τον Αναστόπουλο. Αναστόπουλος ελύσεται. Πλασάρει. Η μπάλα θα βρει το αριστερό κάθετο δοκάρι του Οικονομόπουλου. Έρχεται στο Βασιλόπουλο που γυρίζει την μπάλα στο τερματοφύλακα του. Έκοψε ο Τσίμπος. Προσπάθεια να τροφοδοτηθεί ο Βλαστός από τον Νιόπλια στο Βέρα. Το σούτ του Βέρα και η πρώτη ευκαιρία 15 δευτερόλεπτα μετά την έναρξη. Τσίμπος θα βγάλει τη σέντρα. Ο Βλαστός θέλει να κάνει την προσπάθεια. Ο Χαραλαμπίδης δεν κάνει το σούτ και έχουμε προηγουμένως το σφύριγμα. Έχει βγει η μπάλα out. Κουτρόπουλος για τον Bodyguard. Ωραίο Καπουράνης με τον Bodyguard. Μπαλιά για τον Αναστόπουλο. Δεν υπάρχει offside. Πλασάρει το Χωσάδα και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Κοιτάζονται ο διαιτητής με τον επόπτη και ο διαιτητής δείχνει σέντρα. Γκολ λοιπόν από τον Νίκο Αναστόπουλο στο 20 προς 21ο λεπτό. Ενώ οι παίκτες του Όφη διαμαρτύρονται προς τον επόπτη Κοντσίδη για offside. Εδώ βλέπετε τον επόπτη Κοντσίδη, τον Θεσσαλονικιό, που δεχόμενος διάφορα αντικείμενα από τους οπαδούς που βρίσκονται πίσω από την θέση του, έχει εγκαταλείψει τη γραμμή του πλάγιο out, δηλώνοντας στο διαιτητή ότι έτσι όπως είναι η κατάσταση δεν μπορεί να συνεχίσει, και βλέπετε τον αρχηγό του Όφη, τον Γιώργο τον Βλαστό, και τους άλλους παίκτες, τον Ίσης, να κάνουν εκκλήσεις στους φιλάθλους τους να είναι πιο κόσμοι. Δεν έχει προβλήματα όμως μόνο ένας επόπτης, ο κ. Κοντσίδης. Προβλήματα φαίνεται να έχει και ο άλλος επόπτης, ο πρώτος επόπτης Ντάβελας, ο οποίος έχει σηκώσει το σημαίακι του. Δεν έχει αντιληφθεί ακόμα ο διαιτητής Μπρέντας και τώρα κατευθύνεται προς τον άλλο του επόπτη, που και αυτός φαίνεται να έχει παράπονα από την συμπεριφορά των οπαδών του Όφη εδώ στο Ηράκλειο. Ανδρεανίδης. Μπαλιά του Ανδρεανίδη προς το Χαραλαμπίδη. Έρχεται η μπάλα στο Μαρινάκι και η καλή απόκρουση, θετική απόκρουση από το Μανίκα, στέλνει την μπάλα κόρνερ στο 21ο λεπτό. Μέσα σε ένα λεπτό κέρδισε και δεύτερο κόρνερ ο Όφη. Το εκτελεί ο Βέρα. Ο Μανίκας αποκρούει. Η μπάλα δεν φεύγει από την περιοχή. Γύρισμα από το Χαραλαμπίδη. Προσπαθεί ο Ανδρεανίδης το σούτ από το Βέρα και δεύτερη χαμένη ευκαιρία από τον Χιλιανό. Ωραία ο Bodyguard για Αναστόπουλο. Φεύγει ο Αναστόπουλος σαν εξτρέμ, μπαίνει προς τα μέσα και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Προσωπική ενέργεια του Αναστόπουλου και πάλι Bodyguard και Αναστόπουλος οι άξονες αντεπίθεσης, και αυτή τη φορά ο Αναστόπουλος τα έκανε όλα μόνος του. Πλάσαρε και το Χωσάδα από πλάγια θέση δύσκολη. 35ο λεπτό και η μεγάλη έκπληξη εδώ στο Ηράκλειο αρχίζει να γίνεται. Όφη Πανιόνιος 0-2. Το λεπτό, Πανιόνιος έτοιμος να εκτελέσει ένα φάουλ. Μαύρος θα σουτάρει και θα πέσει στην αριστερή του γωνία ο Καρκαμάνης και θα μπλοκάρει την μπάλα. Αποσπόρης. Σέντρα από τον Αποσπόρη. Θα πεταχτεί ο Καρκαμάνης και θα μπλοκάρει την μπάλα. Μπουγιουκλής. Δυνατό σου του Μπουγιουκλή και πολύ ωραία απόκρουση του Παπαδόπουλου σε κόρνερ. Αποσπόρης. Ωραία μπαλιά για τον Καναρά. Καναράς θα βγάλει μια σέντρα σου, την μπάλα στο δοκάρι. Η κεφαλιά αμέσως μετά από το Μαύρο θα φύγει ψηλά πάνω από τα δοκάρια του Καρκαμάνη. Η μεγαλύτερη ευκαιρία του αγώνα μέχρι στιγμής. Δημητριάδης. Μέσα στην περιοχή, αλλά θα μπλοκάρει ο Παπαδόπουλος το σου του Γιουκούδη από την παλιά του Δημητριάδη. Ζάκας. Μια σέντρα, μια κεφαλιά από τον Αναστόπουλο. Θα μπλοκάρει την μπάλα ο Καρκαμάνης. Καπουράνης. Ζάκας τώρα. Ζάκας
Θα κάνει το σούτ ο Ζάκας και θα πετύχει το 1-0. Γκολ για τον Πανιόνιο λοιπόν στο 6ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου από μια πολύ ωραία προσπάθεια του Θόδωρου Ζάκα που μπήκε μέσα στην περιοχή, έκανε ένα πολύ δυνατό σούτ, η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του Καρκαμάνη, Πανιόνιος Άρης 1-0. Αναστόπουλος με την μπάλα, βαθιά σέντρα του Αναστόπουλου για τον Μαύρο, κοντρόλ του Μαύρου μέσα στην περιοχή, σέντρα εκεί που δεν είναι κανένας παρά μόνο ο Λιμνιάτης που διώχνει την μπάλα. Και πάλι όμως ο Μαύρος θα κάνει ένα πολύ ωραίο γυριστό σουτ, θα μπλοκάρει ο Καρκαμάνης με διπλή προσπάθεια. Ζάκας για τον Αναστόπουλο, μπαλιά του Αναστόπουλου μέσα στην περιοχή, Κοπιτσής θα κάνει το σουτ από την άλλη μεριά, η μπάλα θα φύγει ψηλά πάνω από τα δοκάρια του Καρκαμάνη. Λίπκα για το Μουστακίδη, το δυνατό σουτ του Μουστακίδη, θα χάσει την μπάλα ο Παπαδόπουλος, το σουτ από το Λίπκα, η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Παπαδόπουλου, η μεγαλύτερη ευκαιρία μέχρι στιγμής για τον Άρη. Καπουράνης για τον Μαύρο, Μαύρος μέσα στην περιοχή, σουτάρει και το 2-0. Η μπάλα από τον Καπουράνη έφτασε στο Μαύρο, προχώρησε λίγο, πλάσαρε τον Καρκαμάνη, έγραψε 5 λεπτά πριν τελειώσει ο αγώνας, το Πανιόνιος Άρης 2-0. Κωνσταντινίδης Μπακαρής και Κρασόνης, η μπάλα κοντράρισε, Μαύρος Ζάκας, ο Ζάκας πάντα για τον Πανιόνιο, θα κάνει το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα του Γρηγοριάδη. Ο Πανιόνιος στο 6ο λεπτό ανοίγει το σκορ στο στάδιο Καρεσκάκη με τον Ζάκα που τον βλέπετε εδώ να πανηγυρίζει. Διεκδικήθηκε η μπάλα από τον Μαύρο και την άμυνα του Διαγόρα, έφτασε στο Ζάκα, αυτός ακαλύπτος προχώρησε, έκανε το σουτ, ευνηδίασε τον Γρηγοριάδη και στο 6ο λεπτό Πανιόνιος Διαγόρας 1-0. Και ο Πανιόνιος πάλι στο προσκήνιο με τον Αποσπόρη αυτή τη φορά, γυρίζει την μπάλα ο Μαύρος στην κεφαλιά, πέφτει ο Γρηγοριάδης, στα δίχτυα του όμως η μπάλα από τον Θωμά Μαύρο, 2-0 ο Πανιόνιος πλην να συμπληρωθεί το 7ο λεπτό. Πολύ ωραία η μακρινή παλιά του Παπουλίδη για τον Βασιλάκο. Στην αντεπίθεση ο Πανιόνιος προηγείται 2-0. Ο Ζάκας πάλι μόνος του σε θέση βολής. Θα πλασάρει τον Γρηγοριάδη. Ο Γρηγοριάδης όμως αυτή τη φορά με έξοδο στα πόδια του Ζάκα θα μπλοκάρει την μπάλα στο 15. Διατηρείται το Πανιόνιος Διαγόρας 2-0. Δυνατό το σούτ από τον Βασιλάκο. Θα πέσει ο Γρηγοριάδης. Θα μπλοκάρει την μπάλα στο 22ο λεπτό. Θα κερδίσει ο Αναγνώστου που θα δώσει στο ψεύτη. Μόνο στο Καμπούρης απέναντι στον Παπαδόπουλο θα σουτάρει ο παίκτης του Διαγόρα και είναι out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Διαγόρα να μειώσει το σκορ στο 40ο λεπτό. Παραμένει το Πανιόνιος Διαγόρας 2-0. Θα χτυπηθεί τώρα το κόρνερ. Η κεφαλιά από τον Μαύρο πέφτει, ο Καραγιάννης διώχνει την μπάλα. Την μπλοκάρει μάλλον. Ο Αποσπόρης βγάζει. Για τον Μίχο, ο Μίχος προσπαθεί και βρίσκει το Ζάκα. Ο Ζάκα στην περιοχή θα κάνει και το σούτ. Ο Καραγιάννης θα μπλοκάρει την μπάλα στο 52. Θα γίνει το σούτ, ο Παπαδόπουλος θα πέσει, θα διώξει την μπάλα σε κόρνερ, ο Βασιλάκος στον Παπουλίδη. Κερδίζει την μπάλα ο Βασιλάκος, την γυρίζει στην περιοχή, ο Μαύρος εκεί που προσπαθεί με τον Βασιλάκη. Πάντα ο Μαύρος κάνει και το πλάγιο σούτ, out. Λίγο έλειψε ο Πανιόνιος να πετύχει το 3-0 στο 65. Κόντρες της μπάλας, πάλι ο Πανιόνιος στο προσκήνιο, πολύ ωραίο το 1-2, βγαίνει ο Καραγιάννης. Το φάουλ χτυπήθηκε. Μόνοι τους παίκτες του Πανιονίου, γίνεται το σουτ, θα διώξει ο ψεύτης επάνω από τη γραμμή. Μεγάλη ευκαιρία για τον Πανιόνιο να κάνει το 3-0, αλλά ο διαιτητής έχει υποδείξει στο σουτ το Αποσπόρη γκολ. Πέρασε η μπάλα τη γραμμή πριν την αποκρούσουν οι αμυντικοί του Διαγόρα. Διαμαρτυρίες από τον Καραγιάννη και τον αρχηγό τον ψεύτη. Ο διαιτητής κ. Ντούτζιας όμως και τον Κωνσταντινίδη μάλλον. Οι διαμαρτυρίες, ο διαιτητής κ. Ντούτζιας όμως έχει δείξει γκολ. 3-0 λοιπόν στο 80 για τον Πανιόνιο.